στα Χριστούγεννα, ο Καλαφάτης και ο Μανώλης, ο Αναστάσης. Πού είμαστε? Έλα, έλα. Ο Καλαφάτης και ο Αναστάσης πού είναι? Εσύ το έχασες. Ποιο είναι τα Χριστούγεννα? Το έχεις που το έχεις? Πού το έχεις? Στη γωνιά μας το κειμένο. Ποιο είναι εσύ? Πες το. Χριστούγεννα. Ο Καλαφάτης ο Ποδητός, η Καντιδάκη. Έλα. Δυνατά. Είδα χθες βράδυ στο Ηρώνη του Ναγκέλη τα πόδια και πάνω σε ψήσω όλο το μισό και ζεστό. Θα μου φέρει κάποιος το ριμπάκι. Γιατί δεν ακούγεται? Ακούγεται, δεν ακούγεται? Μπράβο. Πρωτοχρονιά, Κοκκιαΐνη Χρυσάνθη, η Γεωργαρά και ο Παπανθήμου. Πού είναι? Έλα, από εδώ. Πες του. Ο Άιβας εξέρχεται με γέλια και με γέλια και ένας χρόνος έφτασε με γέλια και ο Άις Βασίλης έρχεται και νόμις χρόνος έφτασε, ο άλλος χρόνος γέρασε σαν νόμις δεν πέρασε. Ο μικρός Χριστούλης, Πατέλης, Καντιδάκης, Δαγκέτη, Πατέλης, αρχίζει, έλα. Και ο λαμπρό, το μικρό του προσωπάκι. Έχουμε στη γωνιά μας κόκκινο. Στη γωνιά μας κόκκινο. Στη γωνιά μας κόκκινο. Τα τσάκια αναμενοτούφες είναι του υπεύθυνου στο παραθυράκι. Άλλος. Έχουμε τον Κουφό, ο Κουφός, περιμένετε, ο Κουφός, έλα, πες το δυνατά και όμορφα, έλα. Ήθελα Χριστούγεννα, ο χρόνος χαράζει, ο αριθμός και τα χαρές πολλές να μας μοιράζει. Η Ευδοκία, η άλλη δεν είχε, η Βασιλεία δεν είχε. Έλα, Νικόλ, έλα. Λοιπόν, άστο, πάρτο. Πηγαίνετε προς τα πίσω. Τα μεγάλα παιδιά να έρθουν,
Πείτε όπως πρέπει, έτσι να πείτε όπως είπαμε. Πείτε εσείς όπως είπαμε. Έλα Μαρία. Η σταυρωμένη αγάπη, βγαλμένη από τη ζωή. Ένας Χριστός που έρχεται σταυρώνεται, διότι θέλει να μας δώσει. Μόνο να δώσει. Και εμείς μόνο να παίρνουμε. Ως αχάριστοι. Ως άνθρωποι οι οποίοι δεν τιμάμε καμιά προσφορά. Ως άνθρωποι οι οποίοι μένουμε βαθιά στο χώμα των αισθήσεων. Εκεί όπου το πνεύμα δεν μπορεί να συντηρηθεί. Εκεί όπου δεν υπάρχει επίπεδο να ανέβει ο άνθρωπος, αλλά το επίπεδο προσπαθεί ο Χριστός με το σταυρό να το εντοπίσει και να το καταλάβει ο άνθρωπος. Αυτό λοιπόν το δέντρο η μιλιά, ένα μικρό αγαθό παραμυθάκι, το οποίο μας δείχνει αυτή ακριβώς η σταυρωμένη αγάπη, που μπορούμε να τη βρούμε στους δικούς μας ανθρώπους, στους συγγενείς μας, στους φίλους μας, στον πατέρα μας, στη μάνα μας, όπου συνεχώς ζητάμε, δίνουν και εμείς ζητάμε μέχρι την τελευταία του στιγμή, μέχρι την τελευταία του πνοή. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια μιλιά. Και αγαπούσε ένα αγοράκι. Και κάθε μέρα το αγοράκι πήγαινε στη μιλιά. Και η μιλιά ήταν ευτυχισμένη. Μάζευε τα φύλλα της. Έπαιζε κρυφτό με τον κορμό της. Έκανε κούνια στα κλαδιά της. Και αφού μάζευε τα φύλλα της, έπλεκε στεφάνι και έπαιζε στον βασιλιά του δάσους. Και η μιλιά ήταν ευτυχισμένη. Το μικρό παιδάκι όμως έτρωγε και τα μήλα της, που συνεχώς τα έκοβε και η αντιφάγα έτρωγε με όρεξη, χωρίς να καταλαβαίνει ότι πληγώνει αυτή τη μιλιά. Συνεχώς. Και όταν το αγόρι κουραζόταν, αποκοιμιόταν
τόση φροντίδα. Και το αγόρι αγαπούσε τη Μιλιά και η Μιλιά αγαπούσε το αγόρι και ήταν ευτυχισμένη. Μα πέρασαν τα χρόνια και το αγόρι μεγάλωσε. Και πολλές φορές η Μιλιά έμενε μονάχη. Τότε μια μέρα το αγόρι πήγε στη Μιλιά και η Μιλιά είπε: Έλα, αγόρι, θέλω να κάνεις χούνια στα καρδιά μου. Έλα να σκαρφαλώσεις στον κορμό μου. Να φας από τα μήλα μου και να είσαι ευτυχισμένη. Είμαι μεγάλος για να σκαρφαλώσεις, Ελένη. Θέλω να βγάλεις καρδιά και να περάσω. Θέλω λεφτά. Μπορείς να μου δώσεις λεφτά. Πάμε, δεν έχω λεφτά. Έχω μόνο φύλλα και μήλα. Αν θέλεις, μπορείς να κόψεις τα μήλα μου και να τα πας στην πόλη και να τα πουλήσεις, ώστε να κάνεις χρήματα και να είσαι ευτυχισμένη. Και τότε το αγόρι σκαρφάλωσε στη Μιλιά, μάζεψε τα μήλα του και τα πήρε μαζί του. Και η Μιλιά ήταν τόσο ευτυχισμένη, μα τόσο ευτυχισμένη. Μα το αγόρι έκανε πολύ καιρό να ξαναφανεί και η Μιλιά ήταν λυπημένη, ώσπου μια μέρα το αγόρι ξαναγύρισε. Έλα, αγόρι, έλα να σκαρφαλώσεις στον κορμό μου, να κάνεις χούνια στα κλαδιά μου και να είσαι ευτυχισμένος. Δεν έχω καιρό πια για να ανεβαίνω σε δέντρα. Θέλω ένα σπίτι, να μου δίνεις εσαρσιά. Θέλω γυναίκα και φωτιά. Γι' αυτό θέλω το σπίτι. Μπορείς να μου δώσεις ένα σπίτι? Εγώ δεν έχω σπίτι. Εμένα σπίτι μου είναι το δάσος. Μπορείς όμως αν θέλεις να κόψεις τα κλαδιά μου και με αυτά να φτιάξεις ένα σπίτι. Τότε θα είσαι ευτυχισμένος. Κι έτσι το αγόρι έκοψε τα κλαδιά της και τα πήρε μαζί του για να χτίσει το δικό του σπίτι. Και η Μιλιά και πάλι ήταν τόσο ευτυχισμένη. Μα το αγόρι έκανε πολύ καιρό να ξαναφανεί. Και όταν ξαναγύρισε, η Μιλιά ήταν τόσο ευτυχισμένη που ούτε να μιλήσει καλά δεν μπορούσε. Απλώς ψιθύρισε μόλις το είδε. Έλα, αγόρι. Έλα να παίξεις και να είσαι ευτυχισμένος. Είμαι πια πολύ γέρος και πολύ λυπημένος για να παίζω. Θέλω μια βάρκα να με πάρει μακριά. Μπορείς να μου δώσεις μια βάρκα. Το μόνο που μου έχει απομείνει είναι ο κορμός μου. Μπορείς αν θέλεις να τον κόψεις και να φτιάξουμε αυτό μια βάρκα. Έτσι θα μπορέσει. Έτσι θα μπορέσεις να φύγεις μακριά και να είσαι ευτυχισμένη. Και τότε το αγόρι έκοψε τον κορμό της, έφτιαξε μια βάρκα και έφυγε πολύ μακριά. Μα το αγόρι δεν ερχόταν και η Μιλιά ήταν δυστυχισμένη. Κι ύστερα από πολύ καιρό, το αγόρι ξαναγύρισε. Ξαναγύρισε όμως πολύ γέρος και η Μιλιά, βλέποντάς αυτό το αγόρι, τρεμούλιασε και το μόνο που μπορούσε να ψιθυρίσει ήταν 2 λέξεις. Μόλις το είδε, χωρίς να της πει τίποτα της Μιλιάς, ξέροντας πως δεν έχει πια τίποτα πάνω της, το μόνο που άρθρωσε ήταν Λυπάμαι, μα δεν μου έχει απομείνει τίποτα πια για να σου δώσω. Δεν έχω πια μήλα. Τα δόντια μου δεν είναι πια για μήλα. Δεν έχω πια κλαδιά, δεν μπορείς να κάνεις χούνια πάνω σε αυτά. Είμαι πολύ γέρος πια για να κάνω χούνια. Δεν μου έχει μείνει πια κορμός, δεν μπορείς να σκαρφαλώσεις πάνω σε αυτόν. Είμαι πολύ κουρασμένος για να σκαρφαλώνω. Λυπάμαι, μα δεν μου έχει απομείνει τίποτα πια. Δεν είμαι τίποτα παρά ένα γέρικο κούτσου. Λυπάμαι. Το μόνο που θέλω τώρα είναι ένα ήσυχο μέρος να κάτσω και να ξαποστάσω. Είμαι πολύ κουρασμένος. Τότε ένα γέρικο κούτσου είναι ό,τι πρέπει για να έχεις και να ξεκουραστείς. Έλα, αγόρι,
Κάτσε στον κορμό μου, ξεκουράσου. Και το αγόρι έκατσε σιγά σιγά στον κορμό της, χωρίς να μπορεί να πάρει τίποτα άλλο από τη μιλιά και ξεκουράστηκε. Η μιλιά ήταν τόσο, μα τόσο ευτυχισμένη. Μέχρι τέλος, δίνοντας τα όλα, απομένει ο κορμός. Κι όμως, μέσα από τον κορμό φαίνεται το μεγαλείο. Μέσα από τον κορμό φαίνεται η σταυρωμένη αγάπη. Εκεί όπου δεν ζητάς τίποτα όταν δίνεις, απλώς δίνεις απλόχερα. Και όταν δίνεις απλόχερα, είσαι εσύ ευτυχισμένος. Είσαι ο άνθρωπος εκείνος που από το έδαφος, από το χώμα όπου έχεις φτιαχτεί, έχεις ανέβει επίπεδα. Και το όμορφο είναι να ανεβαίνουμε επίπεδα. Επίπεδα πνευματικά. Και να φτάνουμε εκεί όπου τα τάλαντά μας μπορούν να έχουν ανταπόκριση. Εκεί όπου μπορεί το τάλαντό μας να μπορέσει για τον άλλο να γίνει πραγματικότητα, όχι μόνο για τον εαυτό μας, αλλά και για τους γύρω μας. Για να μπορέσουμε πραγματικά να ομολογούμε συνεχώς Χριστό εσταυρωμένο και αναστημένο. Να είστε καλά. Τώρα τα χριστουγεννιάτικα τραγουδάκια από τη χοροδία μας. Αρχίζοντας πρώτα τα παιδιά με τα κάλατα των Χριστουγέννων. Τα χριστουγεννιάτικα κάλατα. Έλατε, παιδιά. Εδώ όπως είστε, όπως είστε, όπως είστε. Έλατε. Καλή. Χριστουγεννιάτικες ημέρων,
Λευκά Χριστούγεννα, το τραγουδάκι των παιδικών μας χρόνων, όπου μυρίζει η μαμά, σπίτι και ταλαιπωρία. Χριστούγεννα,
Κωνσταντίνε, δίπλα μου.
κλείσουμε. Να κλείσουμε με τα πάλατα των φώτων από τα μικρά παιδάκια. Πάμε. 1, 2, 3. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Ήταν κάτι πρόχειρο μετά τον κορονοϊό. Και πάλι να είναι καλά τα παιδάκια, να είναι καλά οι άνθρωποι της Κοροδίας, να είναι καλά ο Παντελής μας που τον έχουμε και ο Σάββας να είναι καλά που τους έχουμε σε κάθε μας προσπάθεια, ό,τι και αν κάνουμε εδώ, να είναι καλά ο Σταύρος ο φωτογράφος μας και όλοι εσείς βέβαια φύγανε, τι μπορώ να πω εδώ τώρα, φύγανε. Φεύγουμε. Τα παιδιά μας τα είδαμε συγκεντρωμένα, τα είδαμε μέσα στην εκκλησία, για να πω και το παράπονο μου. Μέσα στην εκκλησία είδαμε πως κάτι γίνεται. Ο παπάς εδώ μας ευχαρίστησε για τα παιδιά που είδε. Μας ευχαρίστησε για το εκκλησίασμά μας. Και εμείς δεν τιμούμε τα δικά μας πράγματα, αυτά τα οποία έχουμε από τον Θεό. Λοιπόν, κάποια στιγμή πρέπει να φτιάξουμε και να καταλάβουμε το τι έχουμε στα χέρια μας και δεν το χρησιμοποιούμε. Διότι όλο αυτό είναι ένα όπλο κατά όλο όσο περνάμε. Και αν το καταλάβουμε νωρίς, πιο νωρίς, παρά 5 είμαστε, μπορεί και στο και 5. Αλλά πάντα ο Θεός είναι από πάνω. Και εμείς αυτόν επικαλούμαστε σε κάθε μας στιγμή, σε κάθε μας ανάγκη και ό,τι κάνουμε στη ζωή μας. Προσπαθήστε να αγαπάτε, προσπαθήστε να βλέπετε μπροστά τη ζωή, ό,τι και αν σας έρχεται, ό,τι και αν μας ταλαιπωρεί. Διότι μέσα από αυτή τη ζωντάνια και τη ροή της ζωής είναι το μεγάλο παραμύθι του ότι ζούμε και μπορούμε και δραστηριοποιούμαστε δοξολογώντας, και θα το ξαναπώ, Χριστό εσταυρωμένο και αναστημένο. Αμήν. Και του χρόνου να είστε καλά. Και την κυρία Αγγέλα εδώ που μας βοηθάει στο κατηχητικό και όλους εσάς. Εγώ να ευχαριστήσω τις μανούλες που φέρνουν τα παιδιά στο κατηχητικό και όπως μας είπε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, ότι φέρτε μου καλές μανούλες για να κάνω μια καλή κοινωνία. Αν δεν υπάρχετε εσείς, η κοινωνία θα στερέψει εντελώς από αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Νέα! Θα περιμένετε στο τέλος να πάρετε τα αγοράκια σας, Ναι. Basta
Άνθη, Τετάρτη. Κάτσε όλοι πίσω να σας βγάζουν και κάμερα, ένα το μαλάκι να κοιτάνε. Κάτσε σιγά. Τετάρτη που κι είναι. Ναι. Η Ελένη Πέμπτη. Η Κοκιαΐνη, η Ελένη. Ο Παναγιωτάκης, ο Μιχάλης. Ο Παναγιωτάκης είναι έκτη. Ο Μάριος, ο Κακούλης είναι Τετάρτη. Ο Μάριος. Ο Εμμανουήλ Αναστάσης είναι Γάμα. Περίμενε. Ο Ιωάννης Καλαφάρης είναι Τρίτη. Η Μάρθα Κανατζή Πέμπτη. Ο Εμμανουήλ Κουφός Τρίτη. Η Μάρθα Εμίραλη Τετάρτη. Ο Καλαφάρης ο Θοδωρός Έκτη. Η Ευαγγελία Γιάννα Αρού δεν είναι εδώ, είχαμε αγριωμένα. Ο Καρπαθάκης Παναγιώτης είναι η μαμά του. Είναι Τετάρτη. Δώσ' του η μαμά του. Α, νάτος, εδώ είναι. Μπράβο. Πού ήσουν, ρε. Ο Σπύρος ο Πατέλης είναι Δευτέρα. Η Αργυρό Καντιδάκη. Η Αργυρό είναι έκτο. Ο Ηλίας Στέργος Καντιδάκης είναι Δευτέρα. Όχι. Η Ευτυχία Κρητικού είναι Τρίτη. Περιμένουμε. Εντάξει, θα τα πούμε στο τηλέφωνο. Ευχαριστώ, Μαρία μου. Μαρία, ανοίξε την καρδιά μου να είσαι μέσα. Λοιπόν, η Ευτυχία Κρητικού έδωσε. Ευδοκία, η Ευδοκία που είναι η Ευδοκία? Η Ευδοκία που είναι? Πήρε. Πήρε. Έλα και η μικρούλα. Πήρε, έδωσε η κυρία. Πού είναι η μικρούλα η Βασιλεία? Έλα Βασίλειο. Παπανθήμου Σταματία. Βασιλεία Μπανούτσου. Βαριανού Άννα. Γεωργία Πλαγκέτη. Η Νικόλ. Μετά ποιους έχουμε? Πανορμήτης Κουφός. Έκτη. Μαρία Χαλικάκη. Έκτη. Και Νικόλ Καλίκα. Τετάρτη. Πού είναι η Νικόλ? Ποιος δεν πήρε? Κοίταξε. Ποιος άλλος δεν πήρε? Πού είναι τα μωρά? Τα μωρά θέλω, τα μωρά. Πείτε τους έξω να μου φέρουν τα μωρά. Αν υπάρχουν μωρά. Περίμενε να σου δώσω τα μωρά. Ποιος είναι ο Παρασκευάς? Κοίταξε. Τα μωρά που είναι? Τα μωρά θέλω. Τα μωρά. Αν έχει μωρά έξω να έρθουνε.
Αν είναι νήπια της πρώτης, αν είναι και της πρώτης δημοτικού Δευτέρας, να έρθουν. Μωρό. Έλα. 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 Άλλο, άλλο. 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 Έλα, έλα. Πάρε και κόλλα για την αδελφή σου. Έλα, έλα. Πάμε. Άγγελε, πάμε. Αν το κάνουμε, έλα σου πω, αν το κάνουμε σκηνοθετημένο να πεις. Κάνε το σκηνοθετημένο να πεις. Ακόμα μία. Ελάτε παιδιά, εκεί τώρα. Άλλη μία σας παρακαλώ. Άλλη μία σας παρακαλώ. Βγάλεις τους και